23 Ιουνίου 2010, 10 το πρωί. Η Ελένη Απατσίδου και ο Γιώργος Κιαχόπουλος, υπάλληλοι της Νομαρχίας Δυτικής Αττικής του Τμήματος Υγειονομικού Ελέγχου, συναντούν τον Γιώργο Στεφανάκη στο σπίτι του. Του είχαν ζητήσει από χθες, σε μια τηλεφωνική επικοινωνία που είχαν μαζί του, να τους υποδείξει τα σημεία στις περιοχές Στρίφη Ελευσίνας και Πάτημα Ασπροπύργου, όπου απορρίπτονται απόβλητα των αμοβολών από τα ναυπηγεία Σκαραμαγκά. Καθώς φτάνουν οι τρεις τους στο Πάτημα Ασπροπύργου, βλέπουν το φορτηγό του Γεωργίου Γαλάνη, του εργολάβου απόρριψης αποβλήτων των ναυπηγείων Σκαραμαγκά, να απορρίπτει τα τοξικά απόβλητα των αμοβολών. Ο Γιώργος Γαλάνης την προηγούμενη μέρα, στις 22 Ιουνίου 2010, καταδικάστηκε από το Τριμελές Πλημελιωδικείο Αθηνών για προηγούμενες απορρίψεις αποβλήτων με ποινή 1 χρόνου. Με αναστολή όμως. Και έχει αναθαρρήσει. Νομίζει ίσως ότι η αναστολή σημαίνει άφεση αμαρτιών. Οι υπάλληλοι της Νομαρχίας πλησιάζουν και ζητούν την άδεια απόρριψης. Αυτή φυσικά δεν υπάρχει, αφού οι αμοβολές αυτές θεωρούνται τοξικά κατάλοιπα και χρήζουν ειδικής υγειονομικής ταφής. Ο εργολάβος υπόσχεται στον υπάλληλο της Νομαρχίας, Γιώργο Κιαχόπουλο, να του προσκομίσει την άδεια στο γραφείο του στη Νομαρχία το μεσημέρι. Το θαύμα έγινε. Τα απόβλητα που βλέπετε σε αυτές εδώ τις φωτογραφίες, μην νομίζετε πως είναι τοξικές αμοβολές. Όχι, είναι οφθαλμαπάτη, αφού σύμφωνα με την έκθεση αυτοψίας του Γιώργου Κιαχόπουλου στις 24 Ιουνίου 2010 είναι πεπιεσμένα χαρτοκιβώτια, παλιές ηλεκτρικές συσκευές και αποθηκευμένες μεγάλες ποσότητες άμμου. Και βέβαια, τα πεπιεσμένα χαρτοκιβώτια μπορεί να τα συλλέγει ο εργολάβος και να τα διαθέτει προς πώληση, όπως αναφέρει στην έκθεση αυτοψίας ο Γιώργος Κιαχόπουλος. Δεν μας λέει όμως τι κάνει με τις ποσότητες της μαύρης άμμου. Των τοξικών αμοβολών ήθελε να γράψει, αλλά ενδεχομένως δεν γνώριζε τον όρο. Και γιατί να τον γνωρίζει άραγε? Αυτός, ένας απλός υπάλληλος στο Τμήμα Υγειονομικού Ελέγχου της Νομαρχίας είναι. Δεν είναι δά και χημικός. Παρότι στην Νομαρχία, στη Διεύθυνση Πολεοδομίας και Περιβάλλοντος, υπάρχει η έκθεση εξέτασης της άμμου αυτής από το Χημείο του Κράτους, που επιβάλλει ειδική υγειονομική ταφή της. Εμείς γνωρίζουμε από τα αδιάψευστα στοιχεία των φωτογραφιών και των βίντεο που τραβήχτηκαν αμέσως μετά με την παρουσία της Δημοτικής Αστυνομίας Ασπροπύργου, ότι τις μεγάλες αυτές ποσότητες άμμου ο εργολάβος τις άφησε και εξακολουθεί συχνά πυκνά να τις αφήνει εκεί στο Πάτημα Ασπροπύργου. Και όχι μόνον εκεί, αλλά και στο Στρίφη Ελευσίνας, όπου σύμφωνα με αναφορά του Γιώργου Κιαχόπουλου προς το Αστυνομικό Τμήμα Ελευσίνας στις 24 Ιουνίου 2010, μαζί με τα ξύλα, τα μπάζα, τα οικιακού τύπου απορρίμματα και τους ορούς σκούρας άμμου, υπάρχει και καταβλισμός Αθήγανων. Σαν να μην είναι οι Αθήγανοι κάτοικοι της περιοχής, σαν να μην είναι πολίτες αυτού του κράτους. Πού τη βρήκε άραγε τόση περιφρόνηση ο κύριος Κιαχόπουλος για να την πετάξει σε μια ευάλωτη κοινωνική ομάδα? Και πώς επιτρέπει αυτός, ο εντεταλμένος υπάλληλος από την πολιτεία για την περιφρούρηση της υγείας των πολιτών, αυτό το συνοθήλευμα ανθρώπων και αποβλήτων? Δεν αναλογίζεται, αντλώντας μνήμες από τα παιδικά του χρόνια, ότι σε αυτή τη σκούρα άμμο παίζουν ανυποψίαστα για τον κίνδυνο που παραμονεύει παιδιά αυτών των Αθήγανων? Άνθρωποι και αμοβολές. Θα μπορούσε να είναι ο τίτλος ενός έργου που θα μιλούσε για την αναλγησία και την εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο εδώ στο Στρίφη. Εμείς, που θεωρούμε όλα τα παιδιά του κόσμου παιδιά του ίδιου Θεού και δεν τα ξεχωρίζουμε με κανένα διακριτικό στοιχείο, θα συνεχίσουμε να δείχνουμε την αλήθεια και να αγωνιζόμαστε για την υγιεινή του περιβάλλοντος. Και ας μην πληρωνόμαστε από την πολιτεία για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Και αν δεν πείσουμε, θα πιθαναγκάσουμε
επικαλούμενοι τους νόμους της συνταγμένης πολιτείας, κάθε Γαλάνη και κάθε Κιαχόπουλο να κατανοήσουν ότι η υγεία είναι το πολυτιμότερο δοσμένο αγαθό στον άνθρωπο και δεν δικαιούται κανείς, αποβλέποντας το κέρδος του, να το προσβάλλει.